δήλωση αυτή θα ανοίξει η χοροδία Εννοώ μας, η οποία από ό,τι βλέπετε κάθε χρόνο όλο και αυξάνεται και ποιοτικά αλλά και ποσοτικά, με χωράρχη την κυρία Μαρία Κάτσα, η οποία δίνει το καλύτερο του εαυτού της, ώστε να απολαύσουμε το αποτέλεσμα και σήμερα αλλά και σε όλες τις γιορτές. Tasis ton
Δήμος ο Σιμωνομετρίδης, Αμφιλόχιος Μακρύς και Γερβάσιος Παρασκευόπουλος συνδέθηκαν με τη Μητρόπολη μας, ενώ δεν θα έπρεπε να θεωρηθεί ως υπερβολή η σύνδεση του Αγίου Νεκταρίου με τον Όσιο Γεράσιμο τον Υμνογράφο. Όχι βέβαια στην ίδια κλίμακα με τους προηγουμένους, αλλά σίγουρα. Επάκουσον ημών δεωμένους εν τη ευσύμου ημέρα ταύτη, επί και εισόδο ημών εις τον αίον εμιαυτόν της Χριστότητός σου, και ευλόγησον των εόρτιων άρτων τούτων, των προσφερόμενων εις δόξαση και τιμή του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας. Επίλεψον μεγαλόδωρα εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπνσον εφημάς, τους τεταδώρα τα αυτά ευπεπίσαντες, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα σου ουρανίου σου ωρεάς, ότι επισήλθηκαμε το ζών τη Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνο αγαθής τη ζωή ημών και κατέφθηνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σχεδονών, ότι ούτων Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν. Να ευχαριστήσουμε τον Θεοφιλέστατο Άγιο
Στο επόμενο κομμάτι στον πατέρα Αιγίνο, στον πατέρα Φώτιο και στον πατέρα Γιώργη, ο οποίος είναι και υπεύθυνος της νεότητας εδώ στην ενορία μας. Στον Ιερουδιάκο, τον πατέρα Σιμεών, και στον ένα κομμάτι και για την κυρία Μάλαμα, άλλο ένα. Στον κύριο Δημήτρη Μαραπαδάριο, κύριο Θανάσιο Φετόπουλο και το τρίτο κομμάτι στον καθημερινό ιεροψάρτη μας, κύριο Γεώργιο Αγουλιώτη.